Μα το βάρεσα! Γεια σας παιδιά, είμαι στο Legendary Gaming και σε αυτό το παιχνίδι. Και σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι που σας είχα πει σε άλλα βίντεο, που λέγεται Rainbow Six Siege. Και ναι, θέλω να μιλήσω για ένα θέμα που άμα δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει, κάποια άλλα ελληνικά κανάλια που ναι, έχουν κάνει διάλειμμα για εξετάσεις. Από ό,τι βλέπετε, εγώ δεν έχω κάνει διάλειμμα για εξετάσεις, γιατί από ό,τι σας είχα πει στο προηγούμενο επεισόδιο με τον Νίκο, ημένω στον Καναδά και εδώ πέρα είμαι λιγάκι κολόφαρδος, δεν έχουμε εξετάσεις. Κολόφαρδος. Όχι λιγάκι, αρκετά κολόφαρδος. Τέλος πάντων, σήμερα θα παίξουμε το Rainbow Six Siege που μου αρέσει πάρα πολύ, είναι πολύ γάμα το παιχνίδι, είναι σαν το Call of Duty, είναι first person shooter που είναι βασισμένο σε SWAT teams, μπαίνουν μέσα σε διάφορα κτίρια και τώρα προσπαθούμε να βρούμε μια ομάδα των 5 για να παίξουμε με άλλα άτομα. Σε αυτό το παιχνίδι υπάρχουν 3 διαφορετικά πράγματα, ο hostage, ο όμηρος δηλαδή, υπάρχει το biohazard container που δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα πώς λέγεται αυτό στα ελληνικά, και έχουμε και τη βόμβα. Εμένα μου αρέσει περισσότερο το biohazard container, γιατί για μένα μου αρέσει περισσότερο, και ο όμηρος εντάξει είναι έτσι και έτσι. Κάπου μια ώρα ρε παιδιά να βρούμε ένα παιχνίδι. Συνήθως αυτό τα λέει και 17 εδώ πέρα. Βρίσκεις 19, 20. Και που λέτε να δούμε την ομάδα μας. Deadlock, μια χαρά και 2 τρομάρες. Flying down. Ammo 03. Οκ. Το όνομα μου είναι σε αυτό το παιχνίδι Crispy Bacon. Έχει πλάκα, μου αρέσει εμένα. Ωραία, βρήκαμε επιτέλους ένα παιχνίδι. Να. Και επειδή είμαστε η μπλε ομάδα, λογικά τώρα θα πάμε στην επίθεση. Σε κάθε γύρο κάνουμε διάφορα. Ναι, μια ομάδα σε κάθε γύρο. Η μία ομάδα είναι. Οπα! Καινούριο χάρτης, border. Καλό. Και σε κάθε φορά παίρνουμε σειρές και ας πούμε τώρα εμείς είμαστε επίθεση, στο επόμενο θα είμαστε άμυνα. Τι έκανα εδώ πέρα, έχουμε αυτό, stun grenade, πάμε καλύτερα με το bridge shots. Ναι, και τώρα να σας δείξω κάτι που μου αρέσει εμένα πάρα πολύ, τώρα το βάλανε. Είναι αυτά τα πραγματάκια που βάζεις δίπλα στο όπλο. Εγώ επειδή ήμουν στο προηγούμενο μπροντζάς, μου είχαν δώσει αυτό το bronze. Για μένα παιδί μου έχουν πάρα πολύ πλάκα αυτά. Μου αρέσει όταν μπαίνω μες στο κουνάω το όπλο μου μόνο και μόνο για να το κουνήσω, έχει πλάκα. Καινούριος χάρτης, δεν έχω ξαναδεί αυτό ποτέ. Όπα. Οκ. Ναι. Οκ. Κάποιος... Όπα. Σπασμένο πάτωμα, καταπληκτικό φαίνεται αυτό. Μ' αρέσει που είναι τόσο ρεαλιστικό. Επίσης, άλλο ένα πράγμα που μου αρέσει πάρα πολύ σε αυτό το παιχνίδι είναι ότι μπορείς να ανατινάξεις τους τοίχους. Δηλαδή μπορείς να πυροβολήσεις μέσα από τους τοίχους, να τους ανατινάξεις. Είναι πολύ ωραίο. Μα πάρα πολύ ωραίο. Εμένα μόνο αυτό λέω. Μπορώ να ανατινάξω τα πάντα. Αρκετό, μου φτάνει. Δεν χρειάζομαι τίποτα άλλο. Αυτό ήταν πριν που μας είπε faggots. Αλλά σαν αυτός ήταν το faggot. Νόμιζα ότι έφυγε ο δικός τους. Δεν βλέπω κανένα. Ναι, φίλε. Άμα δεν σπάσεις τίποτα. Δεν έχω ιδέα που πάω εδώ πέρα. Σε όσους ξέρω όλους τους χάρτες.
Εδώ δεν έχω ιδέα. Οπότε είναι αυτό, κάμερα είναι αυτό εκείνη. Κάμερα είναι αυτό. Όχι, δεν είναι κάμερα. Δεν κάνουμε πλάκα εμείς εδώ πέρα. Έτσι είμαστε. Να το βρήκαμε. Μαλάκα. Πάρω ένα kill μόνο και μόνο για εσάς. Κοίτα φίλε μου. Κοίτα. Και κάτι άκουσα εγώ τώρα. Και κατά κάποιο τρόπο μπήκαμε στις τουαλέτες. Έτσι, πάτα τηλεόραση. Οπα. Τι έγινε? Πού ήτανε? Ούτε ένα τίποτα βρήκα. Α, το πουλάκι μου. Οκ. Όλοι οι δικοί τους τώρα σας ελπίσουμε ότι δεν θα υπάρχει κάποιος βλάκας να τους σκοτώσει. Οκ. Ποιο να πάρουμε για άμυνα? Α, να πάρουμε αυτό. Αυτό να πάρουμε. Αυτός έχει πλάκα. Μ' αρέσει. Είναι αυτό. Δεν σας έχω πει. Σε κάθε γύρο. Όχι σε κάθε γύρο. Κάθε τύπος έχει το δικό. Έχει μια δική ικανότητα. Η ικανότητα του είναι, ας πούμε, αν πατήσω αυτό στο κουμπί που πάει. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Τέλος πάντων, αυτό σαν τη ροδίτσα που πάει πάνω, που είναι στο ποντίκι. Άμα το πατήσετε μέσα, βγάζει την ικανότητά του. Από ό,τι είδατε πριν, του τύπου ήταν κάτι σαν. Είναι ένα πράγμα που ρίχνει κάτι βόμβες, που εξαπολύει κάτι βόμβες παντού και πάνε δηλαδή παντού, σκορπίζονται και ναι, πάνω κάτω αυτό είναι. Και όταν ξεκινάμε υπάρχουν αυτές τις βλακίες εδώ πέρα που έρχονται. Κοίτα, φιλαράκι μου, δεν τα πάμε καλά εμείς, το βλέπεις, έτσι. Το άλλο το φιλαράκι είναι κάπου εδώ πέρα. Οφείλεται ο φίλος μας. Τη βλακιά που κάνει έτσι. Σκάσε. Άρχισε. Έτσι. Ναι, πάω να κάνω. Αφήσαμε εδώ πέρα αυτό. Έτσι ρε φίλε, μπράβο. Οκ. Αυτό που λέτε αυτού του τύπου, το δικό του είναι, η δική του ικανότητα είναι. Μπορώ να προβολήσω. Βγάζει αυτή τη βλακεία και βλέπω τους τύπους της καρδιάς των αντιπάλων. Κοίτα. Καλά μου κύριε. Δεν έχω ιδέα που στο διάλογο είσαι. Αλλά εντάξει. Μαλάκα. Οκ. The biohazard container.
Τον έφαγα αφού. Πόρε φίλε! Άμμο το. Πού σου παραλίγο ρε παιδιά. Κολόφαρδο. Και ο γιατρός τι στο διάλογο κάνει. Δεν πειράζει, άντε μου. Δεν ξέρω και το χάρτη, οπότε είναι και λιγάκι δύσκολο για μένα. Δεν θα πάρω τον ίδιο. Πού σου τον πήρανε. Α, ναι, θα πάρω αυτή. Και αυτή ωραία είναι. Αυτή πάνω κάτω είναι σαν ένα μπαζούκα. Και το. Δεν είναι μπαζούκα βασικά. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό. Πάνω κάτω ρίχνει κάτι σφαίρες. Ή το ability της. Ρίχνει κάτι σφαίρες και πάνε στον τοίχο. Και ο τοίχος ανατινάζεται. Αλλά πρέπει να. Α, ναι. Από ό,τι προσέξατε, στον προηγούμενο γύρο που ήμουν άμυνα, έβαζα κάτι μεταλλικά πράγματα στους τοίχους. Αυτά εμποδίζουν τους αντίπαλους να τα καταστρέψουν τους τοίχους και να μπουν μέσα. Που λέτε. Και που λέτε αυτός ο τύπος εκεί πάνω που βλέπετε πάνω αριστερά, αυτές κάτι που είναι δίπλα από το 1, που λέει 1-1 πάνω που είναι τα σκόρ, είμαστε εμείς. Και εκεί πέρα στη δικιά μου τη μεριά που είμαι εγώ αυτή η τύπισσα που έχει μια σφαίρα και πάει και καλά στον τοίχο, αυτός που έχει μια τρύπα στο πορτοκαλί, υποτίθεται είναι ο τοίχος, είναι ο Thermite που ήθελα να πάρω εγώ πριν και μπορεί να καταστρέψει τους μεταλλικούς τοίχους που βάζουν οι άλλοι. Οπα. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ σε αυτό είναι ότι έχει τέτοιο όπλο. Αυτό το όπλο είναι πολύ ωραίο. Πάω λάθος μεριά. Οκ, πάμε από εδώ. Δεν έχω ιδέα που είναι οι κάμερες απ' έξω εδώ πέρα. Πού είναι οι κάμερες? Αποκλείεται να μην υπάρχει μια κάμερα εδώ πέρα. Ναι, Thermite. Αυτός εκεί πέρα υποτίθεται ότι είναι ο πιο σημαντικός παίκτης της ομάδας. Άμα μπορεί να παίξω ένα παιχνίδι πολύ γρήγορο μετά και να τρολάρω, δηλαδή να σκοτώνω, επειδή σε αυτό το παιχνίδι υπάρχουν τα friendly fire. Thermite, take out your thermite. Take out, I'm gonna explode it. Take it out. Don't use it on this. Okay, βάζουμε αυτό. Oh, wait, please. Okay. Πας ένα θέμα, δεν έχουμε ιδέα που είναι. Ωραίος. Okay. Δεν υπάρχει κανένας άλλος. Το σκότωσα! Μπούρδα! Μπούρδα! Μα πώς με σκότωσε, του έκανα headshot! Πλακία μιλάμε. Εσείς τι πιστεύετε ρε παιδιά? Ποιος έπρεπε να ζούσε? Γράψτε στα comments. Η μπούρδα. Έλα. Παίρνουμε αυτόν. Αυτός μου αρέσει γιατί βοηθάει πάρα πολύ την ομάδα. Η ικανότητά του είναι βάζει κάτι πράγματα. Δηλαδή στο πάτωμα είναι και καλά σαν ένα σάκος. Και οι σύμμαχοι τα παίρνουν αυτά και τα φοράνε και είναι και καλά σαν γυλαίκα. Και σου βοηθάνε δηλαδή άμα επιτεθείς σε κάποιον άλλον και τον πυροβολήσει και σε πυροβολήσει στο στήθος κάπου εκεί πέρα τέλος πάντων, μπορείς δεν θα πεθάνεις εσύ πρώτος άμα τον πυροβολήσεις και εσύ, θα πεθάνει εκείνος. Και πάμε εδώ πέρα. Και να σας δείξω αυτά με τους τοίχους που σας έλεγα, γαμώ τα drones σας μέσα.
Κοίτα. Γεια σου. Ω, στόχο του. Θα βάλω σε λίγο μόλις στα 15 δευτερόλεπτα. Να, αυτά είναι που σας έλεγα. Everybody come for armor. Οκ, να σου πούμε εδώ πέρα. Παίρνουν όλοι. Παίρνω κι εγώ τους πόντους. Τους περιμένουμε από εδώ πέρα. Α, βάλαμε εκεί πέρα. Γαμώτα δεν... Κάνουμε αυτό εκεί πέρα. Τον πούτι. Headshot motherfucker. Έτσι. Μα το βάρεσα! Έλα τώρα την μπουρδα! Ναι, σίγουρα! Εντάξει, σίγουρα. Σίγουρα. Μα τις μπουρδες. Και δεν μπορώ να πω ότι έχουν hacks, γιατί δεν υπάρχουν hacks σε αυτό το παιχνίδι. Βασικά δεν ξέρω αν υπάρχουν hacks. Μόνο στο Minecraft εγώ συνέχεια λέω hacker. Αν έχετε δει και τα άλλα τα βίντεο, νομίζω ότι τα καταλάβετε. Να δούμε, θα το νικήσουμε αυτό το παιχνίδι ή θα το χάσουμε. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Να, καταπληκτικά. Μάλλον τώρα ποιος θα πεθάνει. Εσείς. Καλύτερη θέση. Ήταν αυτό. Κοίτα. Φιλέ, είναι ακριβώς από πάνω σου. Ναι, εκεί πέρα κάτσε να πεθάνεις σίγουρα. Βασικά το ξέρω. Βασικά το ξέρα. Βλάκα, ξέρεις να... Παιδιά, παίζουμε με έναν τύπο που είναι καινούργιος στο παιχνίδι. Go in. They've ceased attempting to secure the container. Op 4 is securing the container. Από πίσω το ήταν. Mission failed. Δεν πειράζει. Εγώ ήμουν εκεί και λέω λες, μπα δεν νομίζω. Δεν πειράζει, άντε. Δεν ήξερα καν τώρα που έκαναν τώρα update βγήκε καινούριος χάρτης. Αλλά εντάξει. Πώς... Α, πάλι άμυνα. Α, δεν τα πάμε καλά εμείς. Πάρω αυτόν. Οκ. Έλα ρε γιατρέ. Ο Γιάγκερ, ο Ρουκ. Ο γιατρός που λέτε παιδιά, πάνω κάτω είναι αυτό που νομίζετε. Γιατρός. Έχει ένα όπλο που βοηθάει τους συμμαχούς και τους... ας πούμε όταν πέφτουν κάτω, όταν τους πυροβολούν, μερικές φορές δεν πεθαίνουν, απλά τραυματίζονται και ο γιατρός απλά όταν τους πυροβολεί με αυτό το όπλο, ξανά οι σύμμαχοι και οι αντίπαλοι, όποιο και να το κάνεις, ξανά μπορούν να παίξουν. Τέλος πάντων. Και τώρα αυτό γιατί δεν κάνει λόγο. Έλα ρε φίλε, μια ώρα.
ίντερνετ από τα Lidl. Τελικά παιδιά το παιχνίδι λάγκαρε και δυστυχώς δεν τελείωσε. Σας το είπα εγώ στο προηγούμενο επεισόδιο ότι είναι το Rainbow Six είναι περίεργη περίπτωση, γιατί μερικές φορές γίνονται αυτά και ναι, είναι σπαστικό, το ξέρω. Παιδιά, άμα πείτε μου ποιος πιστεύετε ότι θα νικούσε, γράψτε το στο comments. Και αυτά από μένα. Άμα σας άρεσε το βίντεο αφήστε ένα like και αυτά. Bye!